Ήρθε για σένα η ώρα σου που πρέπει να πας στρατό. Αυτό το βίντεο αφορά όλους εσάς που πρόκειται να εισέλθετε στον ελληνικό στρατό. Θα σας πω κάποια πράγματα που πρέπει να προσέχετε, να ξέρετε ή να αποφύγετε προκειμένου να έχετε μια ομαλή προσαρμογή στο στρατόπεδο. Πιο συγκεκριμένα θα σας πω πώς να μετακινηθείτε στο στρατόπεδό σας, τι να προσέξετε την πρώτη ημέρα και τι πρέπει να έχετε μαζί σας ως νεοσύλλεκτος στρατιώτης. Ας ξεκινήσουμε με τη μετακίνηση. Υποθέτω ότι στα χέρια σας έχετε ένα φύλλο το οποίο λέγεται χαρτί κατάταξης. Με αυτό το χαρτί μπορείτε να πάτε στη στρατολογία της περιοχής σας και εκεί πέρα να πάρετε ένα αντίστοιχο εισιτήριο για μετακίνηση προς το στρατόπεδό σας. Αν όμως εσείς δεν επιθυμείτε να πάτε με τα έξοδα του στρατού και θέλετε να πάτε με δικά σας έξοδα, έτσι ώστε να αποφύγετε ταλαιπωρία κτλ., μπορείτε να το κάνετε. Αλλά θα πρέπει να βρίσκεστε στο κέντρο σας μέχρι τις 2 η ώρα περίπου. Οι ώρες που γράφει το χαρτί κατάταξης είναι τυπικές, μην τις κοιτάτε, απλά να είστε τις πρωινές ώρες εκεί πέρα. Τώρα, τι πρέπει να γνωρίζετε για την πρώτη μέρα που θα μπείτε στο κέντρο. Θα ψοφήσετε, είναι πολύ ταλαιπωρία, θα κουραστείτε, είναι παλούκι. Όλη τη μέρα θα είστε στο πόδι, έτσι ώστε να σας περάσουν στους υπολογιστές, να σας βάλουν αναλόχους, να σας δώσουν ρούχα, να σας περάσουν από γιατρούς, ψυχολόγους και πάει λέγοντας, ήταν τόσα πολλά που δεν τα θυμάμαι καν. Οπότε προσωπική μου γνώμη, να πάτε όσο πιο νωρίς γίνεται εκείνη τη μέρα στο κέντρο, έτσι ώστε να τελειώσετε νωρίς κατά το μεσημεράκι και να κάτσετε να την αράξετε λίγο. Δεύτερο που πρέπει να προσέχετε είναι τα καψόνια. Δηλαδή θα υπάρχουν κάποιοι παλιοί που θα προσπαθήσουν να σας ψαρώσουν, αλλά μην ψαρώνετε. Δεν γίνεται τίποτα την πρώτη μέρα, δεν μπορούν να σας κάνουν τίποτα. Ψηλά το κεφάλι, να μπείτε άνετα, χαλαρά και να είστε απλά ο εαυτός σας. Πρώτη μέρα θα σας ανοίξουν τη τσάντα, θα σας ψάξουν. Θα σας ρωτήσουν, έχετε κινητό με κάμερα? Μπορείτε να πείτε όχι αν το κρύψατε καλά, ή μπορείτε απλά να πείτε ναι και θα σας σημειώσουν. Μην σκάτε, δεν είναι τίποτα αυτό, απλά σε περίπτωση που σας πιάσουν ή γίνει κάτι ξέρω εγώ, θα ξέρουν ότι είχες φέρει κινητό με κάμερα στο στρατόπεδο. Και αφού βγάλαμε και αυτό το κομμάτι απ' έξω, θα σας πω τώρα τι πρέπει να έχετε μαζί σας για να επιβιώσετε στο KEN, όπως το λένε, Κέντρο Εισαγωγής Νεοσυλλέκτων. Μάλλον. Μη σκάτε και με ένα βρακί να πάτε, ο στρατός σας τα δίνει όλα, οπότε δεν θα σας λείψει τίποτα. Από εκεί και πέρα, αυτά που σας παρέχει ο στρατός μπορεί να σας κρατήσουν έως και 1 με 2 μέρες. Μετά δεν θα αντέξετε. Δηλαδή, ένα μικρό παράδειγμα πριν ξεκινήσω, ο στρατός σου δίνει ένα εσώρουχο. Πότε θα προλάβεις να το πλύνεις και να το ξαναφορέσεις? Οπότε θα ξεκινήσω από τα λάθη που έκανα εγώ και από τα πράγματα που δεν έφερα. Πρώτον, πολιτικά ρούχα. Ήρθα ας πούμε με μία φόρμα την οποία την ίδρωσα με ένα φούτερ και δεν μπόρεσα να την ξαναφορέσω. Πότε θα την ξαναφορέσετε? Στην έξοδό σας. Ναι, και στο κέντρο σας δίνουν έξοδο και είναι 1 με 2, καμιά φορά και 3, εγώ ήμουν τυχερός, έκανα 3, θα μπορούσα να είχα κάνει και 4 εξόδους. Απλά ήμουν λίγο άτυχος εκεί πέρα, είχε ένα ωραίο διαγωνισμό. Οπότε ναι, πάρτε normal πολιτικά ρούχα έτσι ώστε να βγείτε και να είστε και κομψοί, όμορφοι, μπας και έχει και κανένα μωρό εκεί πέρα στην περιοχή. Λοιπόν, θα πω λίγο στα γρήγορα τα πράγματα που θα πρέπει να πάρετε. Κάλτσες, μπλουζάκια, εσώρουχα με διάφορα σχήματα για τους βιτσιόζους, μαξιλαροθήκη, πάρτε 2 λεπτά σεντόνια, λουκέτα και κλειδαριές. Βερνίκι για τα άρβιλά σας γιατί αυτό του στρατού είναι μάπα. Κανένα χαζαπλάστ, ντεπών και ταινία. Κλωστή με βελόνα. Ένα ρολόι χειρός. Κινητό με κάμερα και ένα κινητό χωρίς κάμερα. Φορτιστή και ένα μικρό πολύ μπριζοτάφ. Δεύτερους πάτους για τις σερβίλες σας. Μία μπανάνα. Ακουστικά. Σπρέι για κοριούς. Αν δεν έχετε δεν πειράζει, θα δανειστείτε από κάποιον, θα το κάνετε την πρώτη φορά και θα τελειώσει η υπόθεση. Sleeping bag. Αν έχει κρύο, καλό είναι να έχετε, εγώ προσωπικά δεν το χρειάστηκα. Αν είστε φοιτητές, κανένα βιβλίο να διαβάσετε. Επίσης για τη τσάντα με την οποία θα πάτε, καλό είναι να είναι μικρή. Μην παίρνετε αυτές τις τεράστιες από την Αμερικάνικη αγορά ή από την Αθήνα εκεί που τα πουλάνε τα στρατιωτικά. Θα είναι βαριά, θα σας δώσουν και στο στρατό και θα κουβαλάτε 2 τεράστιες τσάντες. Δεν υπάρχει λόγος. Πάρτε μία μικρή, χωρέστε τα όλα εκεί. Γυαλιά μοιοπίας και ηλίου, μην τα ξεχάσετε. Και είδη υγιεινής. Τώρα, άντε ας τα πω, αποσμητικό, σαμπούνι, σαμπουάν, aftershave, ξηραφάκια, 2-3 χαρτιά υγείας, μαντιλάκια, οδοντόβουρτσα, οδοντόκρεμα,
μαντιλάκια υγρά, αντισηπτικό και ό,τι άλλο θέλετε τέλος πάντων. Εγώ προσωπικά με ένα κολόχαρτο είμαι ok. Νομίζω αυτά ήταν όλα. Προσωπική μου συμβουλή, μην τρελαίνεστε, σας τα δίνουν όλα εκεί στο στρατό. Πάρτε λεφτά μαζί σας, αλλά να είστε οικονομικοί, γιατί συνήθως τα κέντρα είναι λίγο business. Για να κλείσουμε αυτό το βίντεο, προσωπική μου άποψη, το χειρότερο πράγμα στο στρατό είναι το περίμενε. Θα υπάρξουν πολλές ώρες ορθοστασίας και τις περισσότερες φορές χωρίς λόγο. Μην σκάτε όμως, όσο πιο πολύ start, τόσο πιο καλά θα περάσετε. Μαζί σας ήταν ο Chris, εμείς θα τα ξαναπούμε με ένα επόμενο στρατιωτικό βίντεο. Μέχρι τότε, peace out.